Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Δευτέρα, 6 Φεβρουαρίου του 2023. Μια δύσκολη μέρα. Δύο γειτονικές χώρες, η Τουρκία και η Ουκρανία, δοκιμάζονται. Θα κάνω μια αναφορά στη συνέχεια για τον σεισμό, στο επόμενο θέμα. Οφείλουμε να δείξουμε αλληλεγγύη και να βοηθήσουμε τους δύο λαούς, και τον λαό της Τουρκίας και της Συρίας, για αυτή την τεράστια δοκιμασία που περνούν. Θα κάνω αναφορά ένα από τα θέματά μας. Το πέμπτο θέμα είναι αυτό. Ξεκινήσουμε πάντα από τον πόλεμο από την Ουκρανία. Στα μέτωπα δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη εξέλιξη. Είπαμε ότι υπάρχει στατικότητα, μάχες υπάρχουν, βομβαρδισμοί υπάρχουν καθημερινά, αλλά δεν υπάρχουν μεγάλα γεγονότα, ούτε μεγάλης κλίμακας επιθέσεις. Οι Ρώσοι ανακοίνωσαν ότι πήραν ένα χωριό κοντά στο Ντονέτσκ. Οι Βρετανοί ανακοίνωσαν, το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας, που έχει σημασία γιατί θεωρώ ότι είναι από τις χώρες που διαθέτουν σοβαρές υπηρεσίες και αξιόπιστες ένοπλες δυνάμεις, και έχω προσωπική εμπειρία από το θέμα αυτό. Όντως είναι, θα έλεγα, ίσως ο πιο καλά οργανωμένος στρατός από αυτούς που έχω γνωρίσει πάντα. Λέει λοιπόν το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας ότι οι Ρώσοι προσπαθούν να περικυκλώσουν πανταχώθεν τον Μπαχμούτ. Επίσης είπαμε ότι είναι κρίσιμη σημασία στον Μπαχμούτ. Εάν κατορθώσουν οι Ρώσοι και πάρουν τον Μπαχμούτ, τότε θα κινδυνέψει το Σιβέρσκ. Είναι μια πόλη βόρεια από τον Μπαχμούτ, αλλά θα αποδυναμωθεί και η άμυνα στην Αντβίβκα. Που Αντβίβκα είναι, είπαμε, μια πόλη δίπλα στο Ντονέτσκ, πολύ καλά οχυρωμένη από το 2014, και από εκεί εκτόξευαν οι Ουκρανικές δυνάμεις από το 2014 και μετά συνεχώς πειρά στον Ντονέτσκ, που είναι η πρωτεύουσα της μιας από τις αυτοαποκαλούμενες δημοκρατίες που δημιουργήθηκαν μετά το 2014 στην Ανατολική Ουκρανία. Αυτά σε σχέση με οι Ρώσοι κατηγορούν τους Ουκρανούς ότι χρησιμοποιούν χημικά όπλα στον Μπαχμούτ εναντίον των δυνάμεων που πολιορκούν την πόλη αυτή. Αυτά σε σχέση με τα επιχειρησιακά, άλλο τίποτα δεν υπάρχει επιχειρησιακό. Υπάρχουν άλλες εξελίξεις μέσα στο Κίεβο κυρίως. Είδαμε ότι, το είπαμε και χθες, ότι γίνονται έρευνες στο Υπουργείο Άμυνας για διαφθορά που είναι δισεκατομμυρίων το νόμισμα της Ουκρανίας. Νομίζω 50-60 εκατομμύρια ευρώ είναι η διαφθορά που, στα θέματα προμηθειών δηλαδή. Ο Υπουργός Άμυνας, ο Ρεζνίκοφ, είναι υπομετακίνηση. Τη θέση του θα πάρει μέχρι τώρα επικεφαλής των υπηρεσιών πληροφοριών, ο Μπουντάνοφ, στρατηγός Μπουντάνοφ. Διάβασα το βιογραφικό του, έχει ένα βιογραφικό ενδιαφέρον που σχετίζεται πιο πολύ με πληροφορίες και με ειδικές επιχειρήσεις. Αλλά πάλι σήμερα διάβασα, ενώ είχε δρομολογηθεί η αποπομπή του Ρεζνίκοφ και η ανάληψη των καθηκόντων του Υπουργού Άμυνας από τον Μπουντάνοφ, διάβασα ότι ο Ρεζνίκοφ τελικά αναβάλλεται ο ανασχηματισμός, και ότι ο Ρεζνίκοφ τελικά θα τοποθετηθεί σε άλλο Υπουργείο. Αυτά, για να ξέρεις τι ακριβώς συμβαίνει, πρέπει να είσαι εκεί τώρα, έτσι, από δημοσιεύματα από εδώ και από εκεί δεν βγάζεις άκρη. Πάντως κάποια χαρτιά θα έχει και ο Ρεζνίκοφ για να αντιστέκεται και να μην το στέλνουν σπίτι του. Επίσης γράφτηκε κάπου, να σας πω την αλήθεια, δεν μπόρεσα να βρω και άλλα στοιχεία, ότι σήμερα οι δυνάμεις ελέγχου, οι υπηρεσίες ελέγχου θα έλεγχαν και το Δημαρχείο του Κιέβου και τον Δήμαρχο του Κιέβου, τον κύριο Κλίτσκο, αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι το όνομά του, ένας πρώην πυγμάχος, ο οποίος είναι και το αντίπαλο δέος του Ζελένσκι. Δηλαδή ο Ζελένσκι φοβάται ότι μπορεί να τον ανατρέψει ο Κλίτσκο και να είναι αυτός ο ηγέτης της Ουκρανίας.
Επίσης έχουμε και άλλες εξελίξεις. Έχουμε τη δήλωση του πρώην Πρωθυπουργού του Ισραήλ ότι σε συνάντηση ή σε συζήτηση που είχε με τον Πούτιν, του έδωσε το λόγο του ο Πούτιν ότι δεν πρόκειται να δώσει εντολή να σκοτώσουν τον Ζελένσκι. Και μάλιστα διάβασα ότι μετά από αυτή τη συνομιλία είναι όντως ο Ζελένσκι έχει κάνει μια δήλωση και είπε δεν φοβάμαι για τη ζωή μου, πιθανόν τον διαβεβαίωσε ο πρώην Πρωθυπουργός του Ισραήλ. Αυτά δεν έχουμε ιδιαίτερα ούτε δημοσιεύματα ούτε άλλες πληροφορίες για την Ουκρανία. Υπάρχει απλά οι Financial Times έγραψαν ότι θα επισκεφθεί στη Σύνοδο Κορυφή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είναι παρόν και ο Ζελένσκι. Δεύτερη φορά νομίζω ότι βγαίνει από τη χώρα, είναι μια είδηση αυτό. Ο Ζελένσκι θα επιδιώξει να πάρει όσον το δυνατόν πιο γρήγορα την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσιων μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ουκρανίας, ούτως ώστε αν αρχίσουν διαπραγματεύσεις θα πιεστεί η Ουκρανία να κάνει και τις μεταρρυθμίσεις που πρέπει και αναλόγως με τις μεταρρυθμίσεις θα επιταχυνθεί και η πορεία της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το έχουμε πει εδώ ότι κατά την άποψή μου η ένταξη της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εφόσον φυσικά πληρεί τις προϋποθέσεις, είναι μια λύση που πιθανόν ήταν μια λύση πριν το 2008 και πριν το 2014 που πιθανόν να τους βόλευε όλους. Αυτή είναι η άποψή μου. Να πάμε στο δεύτερο θέμα, σχετικό είναι φυσικά με αυτά που είπαμε, είναι το θέμα της διαφθοράς στην Ουκρανία, επειδή ακούγονται πολλά για το θέμα αυτό. Η Deutsche Welle έγραψε ένα άρθρο, ή μάλλον δημοσιεύτηκε ένα άρθρο στην Deutsche Welle, το οποίο αφορά το θέμα της καταπολέμησης της διαφθοράς στην Ουκρανία. Τώρα, όταν λέμε ότι υπάρχει διαφθορά στην Ουκρανία, εμείς δεν είμαστε λευκές περιστερές, έτσι, ενώ και η Ελλάδα και άλλες χώρες. Απλά το αναφέρουμε γιατί είναι μια χώρα που βρίσκεται σε πόλεμο και τέτοια ζητήματα έχουν ιδιαίτερη σημασία, ίσως μεγαλύτερη σημασία από ό,τι σε άλλες χώρες που δεν έχουν τον πόλεμο μέσα στη χώρα τους. Μήπως γίνεται καταπολέμηση της διαφθοράς για το Θεαθήνες στην Ουκρανία, είναι ο τίτλος του άρθρου που δημοσιεύτηκε στην Deutsche Welle. Έρευνες για διαφθορά σε βάρος πολιτικών, δημοσίων υπαλλήλων και ολιγαρχών διεξάγονται στο Κίεβο. Ποιος είναι πραγματικά ο στόχος της Ουκρανικής ηγεσίας? Οι Ουκρανικές εισαγγελικές και αστυνομικές αρχές εντείνουν από τις αρχές του μήνα αισθητά τις ενέργειές του κατά τη διαφθοράς. Η Υπηρεσία Ασφάλειας της Ουκρανίας, SBU, ανακοίνωσε ότι πραγματοποίησε έρευνα στο σπίτι του Ουκρανού ολιγάρχη Ήχορ Κολομόισκι σε σχέση με την επεξαίρεση 40 δισεκατομμύριων γρίβνων που αντιστοιχούν σε περίπου 980 εκατομμύρια ευρώ, περίπου $1 δισεκατομμύρια, από τη διοίκηση του μεγαλύτερου ουκρανικού παραγωγού πετρελαίου και φυσικού αερίου Ουκρνάφτα και του διαχειριστή αγωγών Ουκρτρανσνάφτα. Να πούμε εδώ ότι είχα μια συζήτηση χθες με έναν φίλο που παρακολουθεί από πιο κοντά το θέμα της Ουκρανίας, μου είπε ότι ο Ήχορ Κολομόισκι είναι ο άνθρωπος ο οποίος ανέδειξε στην πολιτική σκηνή τον Ζελένσκι και τον έκανε πρόεδρο. Τώρα λέει, με ρώτησε γιατί κατά την άποψή σου στρέφεται εναντίον του. Εγώ δεν μπορούσα να δώσω απάντηση. Εδώ δίνεται μια απάντηση, θα δείτε παρακάτω, μια ερμηνεία δηλαδή. Επιπλέον, το Κρατικό Γραφείο Ερευνών ανέφερε ότι ένας πρώην Υπουργός Ενέργειας και Βιομηχανίας Άνθρακα, πιθανώς ο Ήχορ Νάσαλικ, είναι ύποπτος και αυτός για διαφθορά. Κατηγορείται πως είχε συνάψει συμβάσεις υπέρ εταιρεών που συνδέονται με τον ολιγάρχη Δμήτρο Φίρτας, προκαλώντας το κράτος απώλειες ύψους 1,5 δισεκατομμυρίων γριβνών, περίπου δηλαδή 35 εκατομμύρια ευρώ. Επιπλέον, η SBU και η DBR διεξήγαγαν έρευνες στο σπίτι του πρώην Υπουργού Εσωτερικών Αρσέν Αβάκοφ,
αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα πληροφορία, στα πλαίσια των ερευνών που γίνονται για να βρεθούν, να εντοπιστούν τα αίτια της συντριβής του ελικοπτέρου, το οποίο μετέφερε τον Υπουργό Εσωτερικών, τον Αναπληρωτή Υπουργών, τον Υφυπουργό Εσωτερικών και όλη την ηγεσία του Υπουργείου Εσωτερικών. Άρα ερευνάται ο προηγούμενος Υπουργός Εσωτερικών μήπως έβαλε το χέρι του σε αυτό το δυστύχημα που σκοτώθηκε αυτός που τον αντικατέστησε σε θέση του Υπουργείου Εσωτερικών. Ακόμη ερευνήθηκαν εκπρόσωποι κατασκευαστικών εταιρεών αλλά και η διεύθυνση της φορολογικής υπηρεσίας του Κιέβου. Έγιναν επίσης έρευνες σε πρώην αξιωματούχους του Υπουργείου Άμυνας κατόπιν υποψιών για υπεξαιρέσεις, πλαστογραφήσεις καθώς και για παρεμπόδιση του έργου των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, βαριά κατηγορία. Σύμφωνα με τις έρευνες, ο ύποπτος φέρεται να εργάστηκε για τη σύναψη συμβάσεων προμήθειας τροφίμων για το στρατό σε υπερβολικές τιμές και την αγορά αλεξίσφαιρων γυλαίκων, κρανών, ρουχισμού και άλλων ειδών χαμηλής ποιότητας. Ενώ οι ερευνητές πραγματοποίησαν έρευνες, η κυβέρνηση απέλυσε σχεδόν ολόκληρη την ηγεσία των Ουκρανικών τελωνίων και ορισμένων άλλων υπηρεσιών. Ο πρόεδρος Ζελένσκι δήλωσε σε ομιλία του ότι είναι ικανοποιημένος από την πρόοδο των ερευνών. Δυστυχώς, σε ορισμένους τομείς μπορείς να εγγυηθείς την νομιμότητα μόνο αν αλλάξεις την ηγεσία, ταυτοχρόνως με την εφαρμογή των θεσμικών αλλαγών, τόνισε ο επικεφαλής του κράτους της Κριμαίας, ο Ζελένσκι δηλαδή. Ο Βολοντίμιρ Φεσένκο, πολιτικός επιστήμονας και επικεφαλής του Κέντρου Πολιτικών Ερευνών Πέντα, πιστεύει ότι το Προεδρικό Γραφείο χτυπά με ένα σμπάρο 2 τριγώνια μέσω του αγώνα κατά της διαφθοράς. Αυτή ήταν μια μεγάλης κλίμακας επίδειξη στον αγώνα κατά της διαφθοράς και δεν ήταν τυχαίο που συνέβη εν ώψη της Συνόδου Κορυφής που έγινε στο Κίεβο μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ουκρανίας. Η καταπολέμηση της διαφθοράς είναι ένα από τα κριτήρια αξιολόγησης της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης της Ουκρανίας, λέει ο Φεσένκο, κρίνοντας πως έτσι ικανοποιείται ταυτοχρόνως και η επιθυμία της ουκρανικής κοινής γνώμης να τιμωρηθούν οι διαφθαρμένοι ανώτατοι αξιωματούχοι. Ο Φεσένκο συμβουλεύει να εξετάσουμε προσεκτικά ποιες δομές διεξήγαγαν τις έρευνες. Οι δομές που εξήγαγαν τις έρευνες συνεργάζονται ενεργά με το γραφείο του Προέδρου, αν και το Εθνικό Γραφείο Καταπολέμησης της Διαφθοράς και η Ειδική Εισαγγελία Καταπολέμησης της Διαφθοράς, οι οποίες είναι πιο ανεξάρτητες, θα έπρεπε να είναι ενεργές σε ζητήματα διαφθοράς, δήλωσε ο εμπειρογνώμονας. Εδώ δηλαδή ο Φεσένκο αφήνει υπονοούμενα και λέει, ενώ θα έπρεπε να κάνει το Εθνικό Γραφείο Καταπολέμησης της Διαφθοράς και η Ειδική Εισαγγελία Καταπολέμησης της Διαφθοράς στις έρευνες αυτές, που είναι πιο ανεξάρτητες, τις έκαναν αρχές που είναι ελεγχόμενες απολύτως από το Ζελένσκι, αφήνοντας να εννοηθεί ότι η διαφθορά που αφορά τον κύκλο του Ζελένσκι μένει στο απειρόβλητο. Πιστεύω ότι αυτό θέλει να πει, γι' αυτό το αναφέρει ο Φεσένκο. Ο επικεφαλής της οργάνωσης κατά της διαφθοράς State Watch, ο Λεξάντρ Λεμένοφ, πιστεύει πως οι έρευνες αποσκοπούν στο να καταδείξουν ότι η διαφθορά καταπολεμάται στην Ουκρανία, ωστόσο δεν πρόκειται πραγματικά για υποθέσεις που θα οδηγήσουν τελικά σε ενοχή. Ο Μίκολα Χαύρονγιουκ του Ουκρανικού Κέντρου Πολιτικής και Νομικής Μεταρρύθμισης πιστεύει ότι είναι καλό σημάδι όταν διεξάγονται έρευνες και αξιολογούνται κάποιοι ως ύποπτοι. Για να ερευνήσουν αποτελεσματικά, οι αρχές πρέπει να αφιερώσουν πολύ χρόνο στη συλλογή αποδεικτικών στοιχείων για παράνομη δραστηριοποίηση και να τεκμηριώσουν τα πάντα. Είναι αδύνατο να γίνουν όλα αυτά σε μια συγκεκριμένη ημέρα, για παράδειγμα εν ώψη μιας συνόδου κορυφής, τονίζει ο ειδικός σε θέματα πολιτικής κατά της διαφθοράς, αφήνοντας να εννοηθεί ότι και αυτός ότι έγιναν οι έρευνες για το Θεαθήνε, αλλά μπορεί να οδηγήσουν και σε ένα αποτέλεσμα. Με την επιβίωση της Ουκρανίας να διακυβεύεται στον πόλεμο με τη Ρωσία, ο Χαύρονγιουκ πιστεύει ότι θα ήταν απερίσκεπτη και επικίνδυνη κίνηση από την πολιτική ηγεσία της χώρας να υπονομεύσει την εμπιστοσύνη των διεθνών εταίρων με μια ψεύτικη καταπολέμηση της διαφθοράς, ελπίζοντας πως ο πρόεδρος Ζελένσκι δεν θα διακινδυνεύσει κάτι τέτοιο εξ αρχής. Πάντως και εδώ αφήνει υπονοούμενα.
η υπόθεση του Ρεσνίκοφ, που είναι υπουργός άμυνας και δεν το διώχνει και θα τον πάει μάλλον σε άλλο υπουργείο, αν γίνει έτσι, είπαμε δημοσίευμα τωρινό. Επίσης και η έρευνα στο δήμαρχο του Κιέβου, Βιτάλη Κλίτσκο, που είναι ανταγωνιστής και τον απειλεί, είναι δύο δείγματα που συνηγορούν στον τίτλο του άρθρου, αλλά και στο περιεχόμενο του άρθρου που διαβάσαμε. Λοιπόν, αυτά, να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι η συνεργασία της Ρωσίας με το Ιράν. Έχουμε πει ότι αυτός ο πόλεμος, αλλά και η επιβολή κυρώσεων, που θα πρέπει να γίνονται και κυρώσεις, αλλά απλά να γίνονται με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να έχουν και αποτέλεσμα. Μην την πληρώνουμε εμείς που δεν φταίμε και οι χώρες της Ευρώπης και η ρωσική οικονομία να μην έχει υποστεί αυτά τα οποία σχεδίασαν, δηλαδή τη μεγαλύτερη ζημιά την έχουμε εμείς, και να υποφελείται η Τουρκία, η Κίνα, οι χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης που κάνουν δοσοληψίες με τη Ρωσία και το Ιράν. Τώρα λοιπόν φαίνεται ότι η χώρα που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην προμήθεια μη επανδρωμένων αεροσκαφών, γνωστό είναι αυτό, τώρα έχουμε και δημοσιεύματα από τη Wall Street Journal που έχουν πληροφορίες από υπηρεσίες πληροφοριών, από ό,τι φαίνεται, το λένε μέσα, ότι το Ιράν σε συνεργασία με τη Ρωσία φυσικά, θα προχωρήσουν στην κατασκευή εργοστασίου, το οποίο θα μπορεί να παράγει ετησίως μέχρι και 6.000 μη επανδρωμένα αεροσκάφη, drones, καμικάζι κτλ. Με δεδομένο ότι έπαιξαν σημαντικό ρόλο στον πόλεμο τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, θεωρώ ότι είναι μια είδηση που αξίζει τον κόπο να τη δούμε, να το έχουμε υπόψη μας, μήπως ξυπνήσουν κάποια στιγμή και στην Ελλάδα, και ασφαλώς η πανεπιστημιακή έρευνα, και έχουμε πει από την αρχή ότι αναγνωρίζουμε και την πρωτοβουλία και το έργο που κάνουν όλοι οι επιστήμονες, οι φοιτητές, οι μεταπτυχιακοί φοιτητές στη Θεσσαλονίκη και σε άλλα 5 πανεπιστήμια που εμπλέκονται, αλλά αυτές είναι αργές διαδικασίες. Δηλαδή, ξέρετε το ζήσεμάι μου, έτσι, πρέπει να πάμε σε γρήγορες διαδικασίες. Κοιτάξτε τι κάνει η Ρωσία. Δεν είπε στα πανεπιστήμια της, κάντε μου και εσείς ένα. Πήρε τη Ρωσία που έχει έτοιμα, το Ιράν, το έστησε πάνω σε μερικούς μήνες να βγάλει 6.000 drones. Εκεί πρέπει να πάει και η Ελλάδα. Μην περιμένετε να οριμάσει. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Η Μόσχα και η Τεχεράνη προχωρούν στο σχεδιασμό κατασκευής εργοστασίου στη Ρωσία, που θα μπορεί να παράγει ιρανικού σχεδιασμού drones, συμπεριλαμβανομένου του εντοπισμού, δηλαδή προχώρησαν και στην τοποθεσία που θα κτιστεί το εργοστάσιο. Σύμφωνα με δημοσίευμα της Wall Street Journal, η Ιρανική αντιπροσωπεία επισκέφθηκε την περιοχή Γελαμπούγκα στη Δυτική Ρωσία στις 5 Ιανουαρίου, χθες δηλαδή, περιοδεύοντας σε πιθανή τοποθεσία για την όχι χθες, πριν από ένα μήνα, περιοδεύοντας σε πιθανή τοποθεσία για την εγκατάσταση του εργοστασίου. Επικαλούμενοι αξιωματούχος από κράτος σύμμαχο των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ, δηλαδή υπηρεσία πληροφοριών κάποιας χώρας του ΝΑΤΟ, η εφημερίδα ανέφερε ότι μια τέτοια εγκατάσταση θα μπορούσε να παράγει έως και 6.000 ιρανικού σχεδιασμού μη επανδρομένα αεροσκάφη τα επόμενα χρόνια, προκειμένου να τα χρησιμοποιήσει η Ρωσία στη στρατιωτική εκστρατεία εναντίον της Ουκρανίας. Η Washington Post με τη σειρά της ανέφερε τον Νοέμβριο ότι τα σχέδια για ένα τέτοιο εργοστάσιο ήταν σε τελικό στάδιο, αφού το Ιράν και η Ρωσία ολοκλήρωσαν μια συμφωνία εκείνο το μήνα. Τον Νοέμβριο υπέγραψαν τη συμφωνία, τον ίδιο μήνα έβαλαν κάτω τα σχέδια, 5 Ιανουαρίου πήγαν να δουν το χώρο, σε μερικούς μήνες θα υπάρχει εργοστάσιο. Βάλε σχέδια, ξανά, πότε θα αποκτήσει η Ελλάδα επάρκεια σε αυτόν τον τομέα. Η εφημερίδα ανέφερε ότι οι Ρώσοι αξιωματούχοι επισκέφθηκαν την Τεχεράνη για να συζητήσουν και να υπογράψουν την τελική συμφωνία. Το Ισραήλ, η ΗΠΑ και πολλές άλλες δυτικές χώρες κρούουν τον κόνδωνα του κινδύνου για την εμβάθυνση της συνεργασίας μεταξύ Τεχεράνης και Μόσχας, καθώς και οι δύο αντιμετωπίζουν παγκόσμια απομόνωση μέσω κυρώσεων. Δηλαδή οι κυρώσεις που έχουν επιβληθεί και στο Ιράν και στη Ρωσία τους φέρνουν κοντά.
Έχουν ενισχύσει τους δεσμούς τους οι δύο χώρες, τα έχουμε πει αυτά, ιδιαίτερα μετά την εισβολή, γιατί και μην νομίζετε και η σχέση Ρωσίας και Ουκρανίας και Ρωσίας και Ιράν δεν είναι αδελφικές, έχουν καχυποψία η μία σε σχέση με την άλλη. Και το Ιράν έχει τις δικές του βλέψεις στον Κάφκασο, πολλοί λαοί που κατοικούν στον Κάφκασο, για παράδειγμα οι Οσέτοι, ο λαός της Οσετίας, οι Οσετίνοι, η γλώσσα τους ανήκει στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών. Δηλαδή διεκδικούν ακόμα και το Αζερβαϊτζάν που θέλει να είναι με την Τουρκία, οι Ιρανοί τους θεωρούν Ιρανούς τους Αζέρους, παρότι μιλούν τουρκικά. Και έχουν και στο χώρα τους 8-9 εκατομμύρια Αζέρους τουρκόφωνους. Λοιπόν, να σημειώσουμε ότι το Ιράν όταν κατηγορήθηκε ότι έστειλε μη επανδρομένα αεροσκάφη drones καμικάζι στη Ρωσία, κατηγορήθηκε από τη διεθνή κοινή γνώμη, το αρνήθηκε στην αρχή, αλλά μετά είπε όχι, έστειλα, αλλά τα έστειλα πριν τον πόλεμο. Άρα δεν εμπλέκουμε στον πόλεμο. Έκανα δηλαδή μια εμπορική συμφωνία. Επίσης είχαμε και μια άλλη εξέλιξη. Έκαναν διασύνδεση των τραπεζικών του συστημάτων η Μόσχα και η Τεχεράνη τον περασμένο μήνα, ενισχύοντας τη συνεργασία τους εν ώψη των δυτικών κυρώσεων. Οι New York Times ανέφεραν το Δεκέμβριο ότι οι ΗΠΑ είχαν ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια για να αναχαιτήσουν την ικανότητα του Ιράν να κατασκευάζει και να παραδίδει drones για χρήση από τη Ρωσία στον πόλεμο με την Ουκρανία. Επικαλούμενοι πολλούς αξιωματούχους ασφάλειας των ΗΠΑ, στην Ευρώπη και στη Μέση Ανατολή η New York Times, ανέφερε ότι το πρόγραμμα στοχεύει επίσης να δώσει στην Ουκρανία τη δυνατότητα να καταρρύψει οποιοδήποτε μη επανδρομένο αεροσκάφος καμικάζι που καταφέρει να αποκτήσει η Ρωσία, καθώς και να στοχεύει τις τοποθεσίες εκτόξευσής τους. Να πούμε ότι εδώ ότι υπάρχουν πληροφορίες ότι το Ισραήλ πιθανόν έδωσε στις ΗΠΑ, γιατί το Ισραήλ έχει τεράστια εμπειρία στην αντιμετώπιση μη επανδρομένων αεροσκαφών στη Μέση Ανατολή. Είναι εκτεταμένη η χρήση αυτού του όπλου, δηλαδή παρότι ακόμα και σε περιπτώσεις που πρόκειται για ομάδες, ούτε καν κράτη, δηλαδή οι Χούθοι στην Ιεμένη δεν έχουν κράτος, είναι ομάδες οι οποίοι κτυπούν ακόμα και τις εγκαταστάσεις της Αράμκο σε εκατοντάδες χιλιόμετρα από την Ιεμένη, που εντάξει μπορεί να τους τα δίνουν οι Ιρανοί, αλλά έχουν αποκτήσει και τεχνογνωσία και φτιάχνουν μόνοι τους πολλά από αυτά. Στοχεύουν και το Ισραήλ, οι στόχους του Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει κατορθώσει να τα αντιμετωπίσει και αυτή την τεχνογνωσία που απέκτησε υπάρχουν φήμες ότι την έδωσε στην Ουκρανία και έκτοτε πολλά από τα ρωσικά ιρανικού σχεδιασμού ή ιρανικής κατασκευής drones καταρρίπτονται πριν πάνε στο στόχο τους. Τώρα, όσον αφορά τη ΣΥΠΑ, επικρίνουν αυτή την εμπλοκή του Ιράν μάλιστα είχαν απειλήσει είχε ζητήσει ο Ζελένσκι να καταστρέψουν τα εργοστάσια του Ιράν που παράγουν αυτά τα. Σε μια δήλωση τον περασμένο μήνα ο Μπλίνκεν σχετικά με τις νέες κυρώσεις των ΗΠΑ εναντίον μιας ιρανικής εταιρείας κατασκευής μη επανδρομένων αεροσκαφών που συνεργάζεται με τη Μόσχα, ο Μπλίνκεν επέκρινε σκληρά την Τεχεράνη για το ρόλο του στον πόλεμο της Ουκρανίας. Το Ιράν έχει γίνει πλέον ο κορυφαίος στρατιωτικός υποστηρικτής της Ρωσίας, επισήμανε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών σε δήλωση που έκανε. Το Ιράν θα πρέπει να σταματήσει την υποστήριξή του στον απρόκλητο επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας στην Ουκρανία και θα συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε κάθε εργαλείο που έχουμε στη διάθεσή μας για να διαταράξουμε και να καθυστερήσουμε αυτές τις μεταφορές και να επιβάλλουμε το κόστος στους παράγοντες που εμπλέκονται σε αυτήν την δραστηριότητα. Λοιπόν, αυτά και με το επόμενο θέμα μας που είναι με τα drones. Είναι σημαντικό θέμα, μας αφορά και πάμε στο επόμενο θέμα. Δεν είναι τόσο απλό θέμα τελικά το μπαλόνι που πέταξε πάνω από την Αμερική και τελικά αφού διέσχισε, είδα το χάρτη, ολόκληρη την Αλάσκα, Καναδά, Αμερική, το κατέρριψαν λίγο πριν φύγει από τον αέριο χώρο της Αμερικής, δηλαδή τις ακτές της Νότιας Καρολίνα. Τι γίνεται εδώ, δηλαδή, συγγνώμη, μπήκε στην Αλάσκα, δεν το είδαν. Μπήκε στον Καναδά, ο Καναδάς γιατί το άφησε, ο Καναδάς είναι μια χώρα όσο είναι η Ευρώπη. Πώς το άφησαν και πέρασε. Πέρασε, μπήκε στην Αμερική.
Ολόκληρη την Αμερική την πέρασε και τελικά το κατέρριψαν. Να πούμε ότι οι Κινέζοι λένε, διαμαρτύρονται, γιατί το καταρρίψατε, ήταν ένα μη στρατιωτικό, επιστημονικό εργαλείο, έκανε έρευνες μετεωρολογικές. Υπάρχουν και ορισμένες απόψεις που λένε ότι πάνω από τα 60.000 πόδια έχουν δικαίωμα να το χρησιμοποιούν, δεν θεωρείται, δηλαδή ο εναέριος χώρος, ο εθνικός εναέριος χώρος έχει και ένα όριο. Αλλιώς θα μπορούσε να πεις γιατί είναι και οι δορυφόροι που πάνω από τη χώρα μου. Εν πάση περιπτώσει, εκεί είναι ασαφές το νομικό πλαίσιο το διεθνές, που ορίζει το διεθνές δίκαιο. Όμως υπάρχουν κάποια ερωτήματα που θέτει η κυρία Jill Goddenziel σε ένα άρθρο της στο Forbes. Εκείνα τα ερωτήματα θα πρέπει να τα δούμε. Λέει λοιπόν, καταρρίπτοντας το κινέζικο κατασκοπευτικό αερόστατο στα ανοιχτά των ακτών της Νότιας Καρολίνα, δηλαδή ενώ μπήκε από πάνω από την Αλάσκα, από τη βόρειο-δυτική Αμερική, κατέβηκε και το κατέρριψαν στην νοτιοανατολική Αμερική, είπα, στην Καρολίνα δηλαδή, Νότια Καρολίνα. Λοιπόν, καταρρίπτοντας το κινέζικο κατασκοπευτικό αερόστατο στα ανοιχτά των ακτών της Νότιας Καρολίνα, τα αμερικανικά μαχητικά ξεφούσκωσαν μια διπλωματική κρίση που εξελίχθηκε όσο ήταν πάνω από τον αμερικανικό εναέριο χώρο. Το μπαλόνι εισήλθε στις υπερωτικές ΗΠΑ στις παραμονές της ακυρωθήσας επίσκεψης του Υπουργού Εξωτερικών Μπλίνκεν στην Κίνα εξ αυτού του γεγονότος. Παρόλο που το Πεκίνο επέμεινε ότι πρόκειται για μετεωρολογικό αερόστατο, τα Υπουργεία Άμυνας και Εξωτερικών των ΗΠΑ επιβεβαίωσαν ότι ήταν ένα κατασκοπευτικό αερόστατο που παραβίαζε το διεθνές δίκαιο. Η Κίνα υπονομεύει τη διεθνή τάξη που βασίζεται σε κανόνες και ασφαλώς δεν το παραδέχεται. Για να καθησυχάσουν τους πολίτες και να διατηρήσουν το διπλωματικό πλεονέκτημα, οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να τονίσουν ότι η Κίνα υπονομεύει τη διεθνή ένομη τάξη που η Ουάσιγκτον θέλει να προστατεύσει. Λέει, το κινέζικο αερόστατο εισήλθε αρχικά στον εναέριο χώρο των ΗΠΑ πάνω από την Αλάσκα. Βγήκε περνώντας τον Καναδά. Έπειτα ξαναμπήκε στην Αμερικανική επικράτεια, εντοπίστηκε κοντά στο Αϊντάχο και έγινε αντιληπτό από πολίτες. Προσέξτε, μέχρι τότε τι έκαναν οι αρχές, δεν το είδαν. Έγινε αντιληπτό από πολίτες πάνω από τη Μοντάνα το βράδυ της Πέμπτης. Φάνηκε να είναι εξοπλισμένο με ηλιακούς συλλέκτες και να ελέγχεται η πορεία του μέσω ασυρμάτου. Ακόμη δεν έχει επιβεβαιωθεί εάν ελεγχόταν εξ αποστάσεως ή απλώς εκινήτο με τον άνεμο. Λοιπόν, λέει διάφορα για τι λέει ο ΑΕΚΑΟ, να τα ξεπεράσουμε αυτά. Ακόμα και αν το κινέζικο αερόστατο παρεξέκλεινε της πορείας του, σύμφωνα με τους διεθνείς κανόνες, το Πεκίνο θα έπρεπε να είχε επιδείξει τη δέουσα υπευθυνότητα, προειδοποιώντας την Ουάσιγκτον ότι το μπαλόνι της είχε εισέλθει στον εναέριο χώρο των ΗΠΑ. Εάν σε οποιοδήποτε σημείο της πορείας του το αερόστατο πετούσε σε υψόμετρο κάτω από τα 60.000 πόδια, τότε έπρεπε να συμμορφωθεί με επιπρόσθετα πρότυπα ασφαλείας, όπως ο φωτισμός του τις νυχτερινές ώρες, γιατί κάτω από τα 60.000 πόδια πετούν και τα επιβατικά αεροσκάφη, μην πάει και τρακάρει κανένα πάνω του. Λοιπόν, το ψέμα της Κίνας θα ξεφουσκώσει εντελώς τις επόμενες μέρες, καθώς το Πεντάγωνο θα μάθει περισσότερες πληροφορίες από τα συντρίμμια του μπαλονιού. Πολλά ερωτήματα όμως μένουν αναπάντητα, γι' αυτό διάλεξα να κάνουμε. Επειδή απασχόληση και υπάρχει ένταση στις σχέσεις των δύο μεγαλύτερων χωρών του κόσμου, γι' αυτό θεώρησα καλό ότι πρέπει να το μοιραστούμε. Υπάρχουν λέει πολλά ερωτήματα που ίσως μείνουν αναπάντητα. Πάμε λοιπόν. Τα ερωτήματα είναι 8. Πρώτον, ήλεγχε η Κίνα την πορεία του αερόστατου ενώ κινούνταν παρανόμως στον εναέριο χώρο των ΗΠΑ? Πρώτο ερώτημα, δεν θα απαντηθεί. Δεύτερον, υπήρχε κάποια περιοχή μεταξύ Αλάσκας και Νότιας Καρολίνας όπου το Πεντάγωνο θα μπορούσε να καταρρύψει με ασφάλεια το αερόστατο? Σου λέει, γιατί το άφησες να περάσει και να καταγράψει τα πάντα και μπορεί αυτό να είχε τρόπο να τα έστελνε τα δεδομένα? Αυτό το κατέρριψε είναι κατόπιν εορτής. Τις πληροφορίες τις πήρε, σου λέει. Γιατί δεν το κατέρριψες στην Αλάσκα για παράδειγμα, που δεν έχει και κατοικημένους τόπους? Τρίτον, μήπως η Κίνα έστειλε επίτηδες στο αερόστατο παραμονές της προγραμματισμένης επίσκεψης του Μπλίνκεν στη χώρα για να την τορπιλήσει? Τέταρτον, πώς μπήκε ένα αερόστατο στον αέριο χώρο των ΗΠΑ χωρίς να εντοπιστεί? Το είπα και εγώ πριν από λίγο.
Δηλαδή το είδαν οι πολίτες στη Μοντάνα και μετά κινητοποιήθηκε το σύστημα. Περίεργο. Λοιπόν, πέμπτον, γιατί δεν ειδοποιήθηκαν οι πολίτες όταν το αερόστατο εντοπίστηκε πάνω από την Αλάσκα? Έκτον, από τη στιγμή που το αερόστατο έφτασε ως τη Μοντάνα και καταρρίφθηκε στη Νότια Καρολίνα, τα ισχύοντα πρότυπα και οι κανονισμοί μας προσφέρουν όντως ασφάλεια? Το είπα και εγώ πριν από λίγο. Γιατί το αφήσατε να διασχίσει όσο της είπα και να πάρει τα πάντα, όλες τις στρατηγικές πληροφορίες που επιδιώκει και πιθανόν η Κίνα? Έκτον, έβδομον, την επόμενη φορά μπορεί να δούμε ένα οπλισμένο μπαλόνι, γιατί στο παρελθόν έγιναν, να πετάει από πάνω? Και όγδον, που σχετικό με το έβδομο, όπως τα ιαπωνικά αερόστατα που σκότωσαν αμάχους στο υπηρετικό έδαφος των ΗΠΑ κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, επιθέσεις που οι αμερικανικές κυβερνήσεις απέκρυψαν για χρόνια, το είχαν αποκρύψει τότε. Λέει στο τέλος, αν η Κίνα έστειλε το αερόστατό της με σκοπό να τεστάρει τη ΗΠΑ, ουσιαστικά θέλησε να εκμεταλλευτεί το αμερικανικό αίσθημα νομιμότητας για να προωθήσει τους δικούς της στρατηγικούς στόχους. Το κατασκοπευτικό αερόστατο έφερε τον αμερικανικό στρατό σε δύσκολη θέση. Να το καταρρίψει και να διακινδυνεύσει απώλειες μεταξύ των πολιτών στο έδαφος των ΗΠΑ ή να το αφήσει στον ουρανό και να διακινδυνεύσει τη διαρροή πληροφοριών και μια σειρά από πολιτικές επιπτώσεις. Στον κινέζικο λαό και στους Αμερικανούς πολιτικούς που εργαλειοποιούν τους για μικροκομματικούς σκοπούς τις απειλές κατά της εθνικής ασφάλειας αντί να τις αντιμετωπίζουν, το Πεκίνο θα μπορούσε να παρουσιάσει το αφήγημα ότι έστειλε ένα κατασκοπευτικό στις ΗΠΑ και οι αμερικανικές αρχές δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα γι' αυτό. Αν ο Υπουργός Μπλίνκεν επισκεπτόταν τελικά την Κίνα, θα το έκανε ευρισκόμενος σε δύσκολη, ευάλωτη θέση. Αυτό θα υποστήριζαν οι Κινέζοι και θα τους σιγόνταραν Αμερικανοί πολιτικοί για ιδιωτελείς σκοπούς αντιπολιτευτικούς. Αν ακύρωνε την επίσκεψή του, όπως και έγινε, η Κίνα θα μπορούσε να κατηγορήσει τον Μπλίνκεν. Οι ΗΠΑ πρέπει να αντιμετωπίσουν αυτά τα μηνύματα. Σε άλλες περιπτώσεις, η Ουάσιγκτον επέδειξε ατολμία στο να εγκαλέσει το Πεκίνο για παραβιάσεις του διεθνούς δικαίου. Οι ΗΠΑ δεν πρέπει να διστάσουν να επιβεβαιώσουν ποιος είναι ο δικός τους εναέριος χώρος. Οφείλουν να καταδικάσουν τις ενέργειες της Κίνας και να ασκήσουν όλα τα ένδικα μέσα που έχουν στη διάθεσή τους. Προσέξτε εδώ τι λέει. Επιπλέον, πρέπει να εξηγήσουν με σαφήνεια στον αμερικανικό λαό γιατί επέλεξαν να μην καταρρίψουν αρχικά το αερόστατο, να τονίσουν ότι έλαβαν τα κατάλληλα μέτρα για να αμβλύνουν το εύρος των πληροφοριών που μπορούσε να συλλέξει το κινέζικο αερόστατο και να διασφαλίσουν ότι οι μελλοντικές εισβολές αερόστατων είτε θα κοπούν οριστικά είτε έστω θα είναι σπάνιο φαινόμενο. Καθώς η ένταση στις σχέσεις ΗΠΑ-Κίνας παραμένει τεταμένη, η Ουάσιγκτον πρέπει να διασφαλίσει ότι έστειλε το σωστό μήνυμα σκάζοντας τον μπαλόνι. Τέλος πάντων, ειλικρινά προκύπτουν αρκετά θέματα με το μπαλόνι. Τα ερωτήματα τα είχαμε θέσει και χθες εμείς και προχθές και τώρα στη διάρκεια και βλέπουμε ότι τα θέτει και στο Forbes μια δημοσιογράφος, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι ο σεισμός. Ακούστε, όταν είχαμε εμείς μια καταστροφή, μια εθνική καταστροφή την θεωρώ, ή μια εθνική τραγωδία, όχι εθνική καταστροφή, και εννοώ το θάνατο των 2 αεροπόρων, η Τουρκία, νομίζω και την ίδια μέρα, αλλά και την άλλη μέρα που ψάχναμε την σωρό του Τσιτλακίδη, του Στάθη, του Σμιναγού, συνέχισε να κάνει παραβιάσεις. Εκτός από αυτό, που είναι μια έμπρακτη ασέβεια του τουρκικού κράτους, είχαμε και διάφορες αθλιότητες από Τούρκους δημοσιογράφους, παρουσιαστές στην τηλεόραση. Χθες το βράδυ στις 3 η ώρα, τη στιγμή που κοιμόντουσαν οι άνθρωποι στα σπίτια τους, έγινε ο σεισμός. Και μιλάμε για ένα σεισμό που έγινε σε μια περιοχή όχι 10 εκατομμυρίων, 14 εκατομμυρίων, 15, γιατί εδώ για ένα περίεργο λόγο, πραγματικά δηλαδή πρέπει να αναφέρονται μόνο στην Τουρκία, δεν αναφέρονται στη Συρία, όπου και εκεί ο αριθμός των θυμάτων είναι μεγάλος, δεν λέω ίδιος. Εν πάση περιπτώσει, 2 λαοί, ή μάλλον λαοί 2 χωρών, γιατί δεν είναι οι Τούρκοι αυτοί που πέθαναν όλοι, είναι και άλλοι λαοί,
την ώρα που κοιμόντουσαν στις 3 η ώρα, τους ήρθε ο σεισμός. Και ένας σεισμός πραγματικά ο μεγαλύτερος που έγινε τον 20ο αιώνα σε αυτή την περιοχή. Τώρα λένε ότι οι νεκροί είναι πάνω από 2.000. Εγώ πιστεύω ότι οι νεκροί θα ξεπεράσουν, θα είναι πολύ περισσότεροι, δεν θέλω να πω τώρα. Γιατί έγινε σε περιοχή με μεγάλες πόλεις, του 1 εκατομμυρίου, του 1,5 εκατομμυρίου, των 2 εκατομμυρίων, κατέρευσαν πολλά κτίρια και μάλιστα ορισμένα σαν χάρτινη πύργη, δηλαδή αυτοί οι κατασκευαστές, οι πολιτικοί μηχανικοί, τι με σκέτο άμμο τα έκαναν αυτά τα κτίρια. Εν πάση περιπτώσει τώρα. Έγινε λοιπόν αυτή η μεγάλη καταστροφή, η πατρίδα μας, και μπράβο στην Ελλάδα, άμεσα, ίσως να ήμασταν και οι πρώτοι που στείλαμε ΕΜΑΚ, πρωί-πρωί, με ένα τμήμα της ΕΜΑΚ, που είναι ειδική μονάδα της πυροσβεστικής για να βγάζει ανθρώπους από τα χαλάσματα, από τα ερείπια, και νομίζω ότι θα γίνει μεγάλη προσπάθεια για να δοθεί και βοήθεια, και θα έλεγα ακόμα και ο ελληνικός λαός και οι πολίτες, ό,τι μπορεί ο καθένας να συνεισφέρει, γιατί γίνεται χειμώνα, χιονίζει αυτή τη στιγμή. Σκεφτείτε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, μιλάω για 10 εκατομμύρια ανθρώπους, δηλαδή μια ολόκληρη Ελλάδα, να είναι χωρίς σπίτια και σαν να μην έφτανε αυτό, ξανά πολύ μεγάλο σεισμός, μετασεισμός μετά τον πολύ μεγάλο. Εν πάση περιπτώσει, απλά θέλω να πω το εξής, πριν περάσω σε κάποιες σκέψεις που έκανα για την επόμενη μέρα. Είδα την πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, στο μήνυμά της που έγραψε στο Twitter, αναφέρει Τουρκία και Συρία. Μπράβο της. Διότι άλλοι αναφέρουν μόνο την Τουρκία. Δηλαδή, συγγνώμη, είδα και τους δυτικούς και τους... Συγγνώμη, δηλαδή, επειδή ο Άσαντ είναι κακός ή δεν ξέρω εγώ τι είναι. Γιατί και ο Ερντογάν είναι κακός. Εγώ να σας πω την αλήθεια, πιο σκληρός με τους πολίτες του είναι ο Ερντογάν από τον Άσαντ. Και αναφέρομαι και εναντίον των χριστιανών, τουλάχιστον στη Συρία υπάρχει και κανένα εκατομμύριο χριστιανοί. Στην Τουρκία τους εξάλειψε όλους, τους κάνανε γενοκτονία οι Τούρκοι. Και κάνουν και τώρα ακόμα. Δεν αφήνουν τίποτα έτσι. Και την πολιτική που ακολούθησε ο Άσαντ, ιδιαίτερα ο γιος, ο πατέρας ήταν λίγο πιο σκληρός, εναντί των Κούρδων, είναι πολύ πιο ήπια από την πολιτική που ασκεί η Τουρκία εναντίον εθνοκάθαρσης. Εν πάση περιπτώσει, για πολιτικούς λόγους, συμφέροντα είναι αυτά, αντιληπτών, έτσι κινείται το παιχνίδι στον κόσμο, τα συμφέροντα είναι αυτά που καθορίζουν τις πολιτικές, αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν έχεις μια τραγωδία, πώς είναι δυνατόν να λες να στείλω μόνο σε σένα και δίπλα να αφήνεις τους ανθρώπους να πεθαίνουν? Είναι σωστό αυτό? Δηλαδή τι τρέλα είναι αυτή? Έτσι είναι ο κόσμος, η ανθρωπότητα. Πού θα την πάμε την ανθρωπότητα? Στείλτε. Αναλογικά, πού είναι τα 10 εκατομμύρια οι πληγέντες. Στείλτε λοιπόν 10 εκεί, και αν είναι 3 εκατομμύρια, στείλτε και 3 εκεί. Δεν μπορεί να μην λέει κανένας τίποτα για τους ανθρώπους στη Συρία. Δεν με νοιάζει τι εθνικότητα είναι, δεν με νοιάζει και τι θρησκεύματος, δεν με νοιάζει. Άνθρωποι είναι, υπέστησαν αυτή την τραγωδία, στείλτε ισόποσα, αναλογικά, και βοήθεια και μονάδες για να βγάλουν τους ανθρώπους από τα συντρίμμια. Τώρα πάμε στο πολιτικό σκέλος. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα για την Τουρκία την επόμενη μέρα? 10 εκατομμύρια άνθρωποι, πολλοί από αυτούς είναι χιλιάδες. Είπα πριν από λίγο ότι είναι 2.700 τα σπίτια που κατέρευσαν. Δεν θα μείνει εκεί πέρα. Κατέρευσαν τα άλλα, γιατί όλα τα άλλα είναι κατοικήσιμα. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί μια τεράστια προσπάθεια, τεράστια κεφάλαια, για να ξαναχτιστεί αυτή η περιοχή. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοια καταστροφή. Να επηρεαστούν μεγαλοπόλεις με πληθυσμό 10 εκατομμυρίων, μόνο στην Τουρκία. Βάλε και 4 από κάτω, 3-4 εκατομμύρια, δεν ξέρω στο Χαλέπι αν είχαμε ζημιές. Εδώ λοιπόν, πώς θα επηρεάσει αυτό τις εκλογές, τον Ερντογάν, πώς θα επηρεάσει την οικονομία της Τουρκίας, τη λίρα? Είναι τεράστια ζητήματα αυτά. Και η προσέγγιση έχει να κάνει και με τι θα συμβεί στη γειτονική χώρα και σε σχέση με τους ανθρώπους, έχει να κάνει και με το πώς θα επηρεαστούν τα πολιτικά πράγματα στην Τουρκία και η στάση της Τουρκίας απέναντι στις γειτονικές χώρες
το επόμενο διάστημα, συμπεριλαμβανομένης της Κύπρου και της Ελλάδας, διότι είπαμε με τον λαό είμαστε της Τουρκίας, της Συρίας, να βοηθήσουμε όλοι μας, δηλαδή άμα γίνει καμιά καμπάνια να βάλουμε και το κανάλι μας μέσα να βοηθήσει. Από εκεί και μετά όμως δεν μπορούμε να πάψουμε να βλέπουμε τις απειλές. Άλλο οι λαοί και η βοήθεια που πρέπει να στέλνουμε και άλλο οι πολιτικές των κρατών. Να δούμε λοιπόν η επόμενη μέρα στην Τουρκία και στη Συρία ποια θα είναι και πώς θα επηρεάσει αυτή η καταστροφή που έγινε, πώς θα επηρεάσει τις πολιτικές και της μιας και της άλλης χώρας και ιδιαίτερα της Τουρκίας εναντίον της Κύπρου και της Ελλάδας. Εδώ θα είμαστε τις επόμενες μέρες, θα προσπαθήσουμε να δούμε το θέμα. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, πάλι σχετικό είναι. Ακούστε, σήμερα το πρωί όταν ξύπνησα και είδα ότι υπάρχει όλη αυτή η ιστορία, έβγαινα και σε ένα κανάλι στο Open, ήθελα να ενημερωθώ, διάβασα τις τουρκικές εφημερίδες όλες και διάβασα στη Hurriyet μία συνωμοσιολογική άποψη ότι πιθανόν το σεισμό να τον προκάλεσε το πολεμικό πλοίο των ΗΠΑ που βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη. Είναι ένα πλοίο που έχει 96 πυράβλους κρούζ, επισκέφτεται, ήταν στον κόλπο της Νικομίδας, μετά πήγε στην Κωνσταντινούπολη, ανέβηκε πάνω στο πλοίο αυτό ο πρέσβης, τον οποίον τον έβριζε πριν την προηγούμενη μέρα, σκιά, πάρε τα βρώμικα χέρια σου από την Τουρκία, από τη χώρα μου, έλεγε ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας στον πρέσβη των ΗΠΑ. Το επισκέφτηκε λοιπόν αυτό το πλοίο, τον υποδέχθηκαν οι αξιωματικοί και αυτή η ισχύς μπορεί να καταστρέψει 96 πύραυλοι, μπορεί να καταστρέψουν τα πάντα πιθανόν, δεν ξέρουμε αν φέρει και πυρηνικές κεφαλές, και έδωσαν και ένα μήνυμα στην Τουρκία πριν το σεισμό. Είχε μια τεράστια αμερικανική σημαία στο κατάρτι πάνω και μια πολύ μικρή, δηλαδή δεν ξέρω αν ήταν 20 πόντους, 30 πόντους, όπως έχει υποχρέωση να έχει κάθε πλοίο όταν μπαίνει στα χωρικά έδαφη μιας άλλης χώρας. Εκεί λοιπόν το είδα ότι οι Τούρκοι διαμαρτυρήθηκαν, το θεώρησαν και αυτό προσβολή. Λένε λοιπόν στο δημοσίευμα σήμερα, ενώ οι άνθρωποι είναι κάτω από τα χαλάσματα, μιλάμε για χιλιάδες νεκρούς, λένε ότι με αυτό το χάρπ, δηλαδή με μαγνητικά κύματα, το θέμα δεν το ξέρω, οι Αμερικανοί λέει προκάλεσαν τον σεισμό. Θέλω να πω ότι τελικά ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Ο λύκος, όπως λένε στα ποντιακά, το πώς να αλλάζει το ταπιάτ και αλλάζει, λέει. Δηλαδή αλλάζει ακόμα και το δέρμα του, αλλά τη συμπεριφορά δεν μπορεί να την αλλάξει, τις συνήθειές του. Δηλαδή τώρα επειδή το συνδέω με το προηγούμενο, ότι η συμπεριφορά μιας χώρας, το κράτος μιας χώρας, τελικώς ούτε οι εθνικές καταστροφές, έχετε τους ανθρώπους που πεθαίνουν και εσείς γράφετε ότι το προκάλεσε η Αμερική. Γράψτε μετά από μια εβδομάδα. Πεθαίνουν οι άνθρωποι εκείνη την ώρα. Πριν από 4 ώρες είχε γίνει η καταστροφή. Είναι ώρα τώρα να προκαλείς. Είδα ότι ο Biden έκανε μήνυμα, ο Μπλίνκεν, ο Σάλιβαν πήρε τηλέφωνο τον Καλίν να σας στείλουμε βοήθεια. Δηλαδή κάτσε, ηρεμήστε πια. Πάντως, εντάξει, τώρα έχουν πει διάφοροι, λένε ό,τι ανοησία θέλεις, λέει ο καθένας. Ενώ έγινε αυτό και όλοι θέλουν να βοηθήσουν την Τουρκία, διάβασα ότι η Κίνα είπε είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε και την Τουρκία και τη Συρία, και το ίδιο είπε και ο Πούτιν, και την Τουρκία και τη Συρία. Ευτυχώς, επαναλαμβάνω, η Ελληνίδα πρόεδρος Δημοκρατίας, μπράβο, είπε και τις δύο χώρες. Εγώ πιστεύω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να τηρήσει πολιτική αναλογική και για τις δύο χώρες. Όχι να δίνουμε στην Τουρκία 6 δισεκατομμύρια, 9 δισεκατομμύρια για τους πρόσφυγες, που προσέξτε, χώρα 82 εκατομμυρίων φιλοξενούσε 4 εκατομμύρια πρόσφυγες, και ο Λίβανος, χώρα 5,5 εκατομμυρίων, φιλοξενούσε 1.700.000. Ποιος έχει πιο πολλούς αναλογικά? Ο Λίβανος. Και ο Λίβανος δεν προκάλεσε τον εμφύλιο, η Τουρκία τον προκάλεσε. Και ήταν υπεύθυνοι για τους πρόσφυγες. Και δώσαμε τα πάντα στην Τουρκία επειδή μας εκβίασε και δώσαμε στο Λίβανο. Μην κάναμε το ίδιο λάθος τώρα και στη Συρία. Να σταλεί βοήθεια και στη Συρία και από την Ελλάδα. Ακόμα και τμήμα της ΕΜΑΤ. Γιατί όχι?
Ναι, τελικό πάλι σε σχέση με το σεισμό, εδώ είδαμε, έκανα μια δήλωση ότι δεν έπαθε τίποτα ο υποκατασκευή πυρηνικός σταθμός παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στο ΑΚΚΟΥ της Μερσίνας, το οποίο το κάνει η Ρόσατομ, Ρωσική Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας, με την άδεια της Τουρκίας. Και μάλιστα προβλέπεται εντός του 2023 να αρχίσει να λειτουργεί. Τελικά δικαιώνονται όλοι αυτοί που έλεγαν πού πάτε να κάνετε πυρηνικό εργοστάσιο σε σεισμογενή περιοχή. Διότι ήταν κοντά, δεν ξέρω αν ήταν 150 χιλιόμετρα πόσο από την εστία του αυτού του μεγάλου σεισμού. Άρα είναι σε σεισμογενή περιοχή. Γιατί δεν υπάρχει κάποιος θεσμός διεθνής να το σταματήσει αυτό το πράγμα? Να θεθεί σε κίνδυνο όλη η περιοχή, να χαθεί και η Κύπρος αν γίνει κανένα πυρηνικό ατύχημα εκεί πέρα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Τι να πω, πραγματικά, ακούστε, αυτός ο πόλεμος στην Ουκρανία προτού ξεκινήσει, είχε ξεκινήσει ο ενεργειακός πόλεμος. Σωστά, αυτό δεν αμφιβάλλει κανένας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είχαν φανερές ενστάσεις για τους αγωγούς Nord Stream 1 και Nord Stream 2. Μάλιστα ο Biden είχε πει θα τον καταστρέψουν αυτό, μην τον κάνετε. Και όλα έγιναν από τότε που έφυγε, που αποχώρησε η Μέρκελ. Η Μέρκελ είχε άλλες δυνατότητες να το στηρίζει αυτή την πολιτική της Γερμανίας. Και εν πάση περιπτώσει όλοι έχουμε καταλήξει το συμπέρασμα, η τεράστια πλειοψηφία της Ευρώπης, ότι η ενεργειακή εξάρτηση από τη Ρωσία ήταν κάτι που έπρεπε να αντιμετωπιστεί. Με ριζοσπαστικό τρόπο ήθελαν οι Αμερικανοί, αλλά και οι Ευρωπαίοι δεν ένιωθαν άνετα. Και όντως, άμα κρέμεσαι από έναν, σωστό. Εγώ το δέχομαι αυτό επί της αρχής. Όποιος και να είναι ο τροφοδότης, καλό είναι να έχεις πολλαπλές πηγές ενέργειας για να έχεις και μια ευστάθεια. Μην κρέμεσαι από έναν, ο ένας μπορεί να σε εκβιάσει. Η Ελλάδα, κάνοντας αυτόν τον λεγόμενο TAP, τον αγωγό, στον οποίο παίχθηκαν και πολιτικά παιχνίδια. Πολιτικά παιχνίδια με διάφορα κόλπα, έτσι. Αφήστε τώρα, μην το πονάει. Και εν πάση περιπτώσει δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Εμείς δεν είμαστε εισαγγελείς, το αναφέρω για πολιτικούς λόγους. Όταν έκανα λοιπόν αυτόν τον TAP, γιατί δεν σκέφτηκε κανείς ότι η Ελλάδα θα έχει ενεργειακή εξάρτηση από το Αζερμπαϊτζάν, ένα κράτος που κάνει γενοκτονία στους Αρμενίους, που είναι μια φιλική και συμμαχική χώρα, αλλά και από την Τουρκία. Δηλαδή θα περνάει από την Τουρκία. Άμα η Τουρκία πει σε μια φάση κλείνω τη στρόφιγγα, τι θα φοβηθεί? Τις απειλές της Φόντερ Λάιν και της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ξέρετε που τα γράφει αυτά η Τουρκία? Σε ποια παπούτσια, έτσι? Γιατί προσδέσαμε τη χώρα σε αυτή την ενεργειακή εξάρτηση? Τι υποχρεώσαμε την Ελλάδα να έχει ενεργειακή εξάρτηση από εκεί? Για ποιο λόγο? Γιατί δεν μιλάει κανένας? Δηλαδή οι Αμερικανοί, επειδή είναι και τα δικά τους συμφέροντα, λένε είναι κακή εξάρτηση από τη Ρωσία. Γιατί δεν δείχνουν κατανόηση σε μια χώρα σύμμαχο? Καλά παιδιά, βάλαμε την Ελλάδα να είναι εξαρτημένη ενεργειακά από τους Αζέρους και από τους Τούρκους. Και δεν είναι μόνο αυτό. Περνάει ο αγωγός, λέει, από την Ελλάδα και η Ελλάδα δεν παίρνει το λεγόμενο throughput, δηλαδή τα διόδια, τέλη διέλευσης, διότι είναι ευρωπαϊκός ο αγωγός. Δηλαδή χωρίς κέρδος κέρατα, διπλά χαμένη. Και πέρασε από την Ελλάδα, είπαμε κάποιοι οικονόμησαν, εν πάση περιπτώσει άστο να περάσει αυτό, ας το πάρει το ποτάμι, αλλά δεν κερδίζει η Ελλάδα τίποτα και είμαστε και εξαρτημένοι από την Τουρκία και από το Αζερβαϊτζάν. Και σαν να μην έφτανε αυτό, έχουμε και την κυρία Αλεξάνδρα Σδούκου, Γενική Γραμματέα Ενέργειας και Ορυκτών Πρώτων Υλών, η οποία εκπροσωπώντας τον Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας Κώστας Κρέκας συμμετείχε στην 9η Υπουργική Σύνοδο του Συμβουλευτικού Οργάνου του Νότιου Διαδρόμου Φυσικού Αερίου, Southern Gas Corridor Advisory Council, στον Μπακού του Αζερμπαϊτζάν την Παρασκευή 3 Φεβρουαρίου. Όσο οι Αζέροι για 54 μέρες έχουν αποκλείσει 120.000 Αρμένιους στο Αρτσάχ, στον Αγκόρνο Καραμπάχ και τους κάνουν εθνοκάθαρση,
Εμείς πήγαμε στο Αζερβαϊτζάν. Μπράβο, πάμε παρακάτω. Η κυρία Σδούκου συμμετείχε σε συζήτηση με αντικείμενο την απεξάρτηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το ρωσικό φυσικό αέριο, αλλά και τους τρόπους αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής, ενεργειακής και γεωπολιτικής κρίσης που βιώνουν οι χώρες σε παγκόσμιο επίπεδο. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, η κυρία Σδούκου επισήμανε το σημαντικό ρόλο της Κασπίας θάλασσας και ιδιαίτερα του Αζερβαϊτζάν ως μια κέρια πηγή διαφοροποίησης εφοδιασμού μετά και την ολοκλήρωση της πρώτης φάσης του νότιου διαδρόμου φυσικού αερίου, του ΤΑΠ, το 2020. Συμπληρώνοντας, τόνισε πως η Ελλάδα χαιρετίζει το μελλοντικό διπλασιασμό της δυναμικότητας του ΤΑΠ κατά 10 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα ετησίως. Στο εγγύς μέλλον, η Ελλάδα θα μπορούσε να απορροφήσει περίπου 1 δισεκατομμύριο κυβικά μέτρα πρόσθετου αζέρικου φυσικού αερίου, ενώ και άλλες αγορές στην νοτιοανατολική Ευρώπη θα μπορούσαν να υποφεληθούν από την αυξημένη χωρητικότητα του ΤΑΠ. Για παράδειγμα, ο διασυνδετήριος αγωγός Ελλάδας-Σκοπίων, ο οποίος εισέρχεται πολύ σύντομα στη φάση της τελικής επενδυτικής απόφασης, θα μπορούσε να χρησιμεύσει ως διέξοδος για πρόσθετες ποσότητες φυσικού αερίου. Λοιπόν, για πέστε μου τώρα, ποιος Έλληνας νιώθει ασφαλής? Όπως δεν ένιωθαν ασφαλείς οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί με την εξάρτηση από τη Ρωσία, διότι υπήρχε αυτή η στρατηγική απειλή όπως την είχαν χαρακτηρίσει. Εμείς σε εθνικό επίπεδο έχουμε χαρακτηρίσει απειλή την Τουρκία και τη σύμμαχό της Αζερβαϊτζάν, αφού πηγαίνουν μαζί, λέει, δύο κράτη, ένα έθνος είμαστε, λέει. Γιατί έχουμε αυτή την εξάρτηση από εκεί? Μπορεί να μας απαντήσει κανένας? Ποιος απαντήσει, αυτός που τα πήρε? Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, στην Κύπρο είπαμε ότι είχαμε εκλογές. Χθες το βράδυ είδαμε τα αποτελέσματα. Επρότευσε ο κύριος Νίκος Χριστοδουλίδης με 32,04% και περίπου 2,5 μονάδες πίσω, 29 και 60 πόσο, ο υποψήφιος, ο κύριος Μαυρογιάννης, που υποστηρίχτηκε από το ΑΚΕΛ, βγήκε δεύτερος, και τρίτος με 26,1% πόσο ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού του ΔΥΣΥ, ο κύριος Αβέροφ Νεοφύτου. Εδώ λοιπόν να πούμε λίγα λόγια. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης, ενώ στην αρχή τα ποσοστά του ήταν πολύ υψηλά, δηλαδή πάνω από 40%, σταδιακά βλέπουμε ότι έπεσε, μιλώ για τις δημοσκοπήσεις, ότι οι δημοσκοπήσεις έπεσαν έξω. Έπεσε στο 32%. Μέχρι πριν λίγες μέρες τον είχαν στο 37%. Ενώ τα κόμματα τα δύο μεγάλα κόμματα, ΑΚΕΛ και ΔΥΣΥ, ΔΥΣΥ και ΑΚΕΛ, η υποψήφιό τους ήταν κάτω από το 20% μέχρι πριν λίγες μέρες. Εντάξει, όταν άρχισε η συσπήρωση άρχισαν να ανεβαίνουν και είδαμε να φτάνουν το ΜΕΝ ΑΚΕΛ στο 29,5 περίπου και το ΔΥΣΥ στο 26 και κάτι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι λειτουργήσαν οι κομματικοί μηχανισμοί, άρχισαν τα μασάζ, τηλέφωνα, επισκέψεις στα σπίτια και τελικά είδαμε την αποσυσπήρωση από τους ανθρώπους, τους υποστηρικτές του Χριστοδουλίδη και τη συσπήρωση στα κόμματα. Πιο πολύ στο ΑΚΕΛ και λιγότερο στο ΔΥΣΥ. Γιατί? Διότι από τους κόλπους του ΔΥΣΥ κατάγεται ο Χριστοδουλίδης. Τώρα το ερώτημα το μεγάλο είναι τι θα γίνει στον δεύτερο γύρο. Πιστεύω ότι θα είναι δύσκολος ο δεύτερος γύρος. Γιατί και το ΔΥΣΥ δεν βλέπει με καλό μάτι την Προεδρία Χριστοδουλίδη. Αν βγει ο Χριστοδουλίδης, τότε θα συνεχιστεί η αποσυσπήρωση του ΔΥΣΥ. Γιατί θα έχει την εξουσία για 5 χρόνια ο Χριστοδουλίδης, θα δώσει εξουσία σε κάποιους του ΔΥΣΥ, θα τους πάρει πίσω μαζί του και ποιος ξέρει, μπορεί να κάνει κανένα δικό του κόμμα. Την ίδια στιγμή είναι υποχρεωμένος να μοιράσει εξουσία και στο ΔΥΚΟ, στο Δημοκρατικό Κόμμα του Παπαδόπουλου, να μοιράσει και στα άλλα κόμματα που τον στήριξαν, και αυτό δεν συμφέρει το Δημοκρατικό Συναγερμό. Άρα πιθανόν ο Δημοκρατικός Συναγερμός, πέραν του τι θα πει δημόσια, που ο Αναστασιάδης φαίνεται ότι θα στηρίξει τον Χριστοδουλίδη ή θα προσπαθεί να πιέσει το ΔΥΣΥ να στηρίξει τον Χριστοδουλίδη, πιθανόν το ΔΥΣΥ τα υπόγεια ρεύματα να πάνε στο ΑΚΕΛ. Αν πάνε στο ΑΚΕΛ, πιο πιθανό είναι να κερδίσει ο υποψήφιος του ΑΚΕΛ, ο κύριος
Μαυρογιάννης, ο οποίος μάλιστα υπάρχει μια ταύτιση του Δυσσή με το Ακέλ, ότι έχουν την ίδια πολιτική για την επιδιωκόμενη λύση του Κυπριακού. Αυτό ήταν το σχόλιο μου για τις εκλογές. Απλά να σας διαβάσω τι σχόλιο μου έκανε η κυρία Άντι Χρυσοστόμου στο χθεσινό μου, στη χθεσινή μου αναφορά στο δόγμα της απελευθέρωσης, που έπρεπε να έχουμε εφεύρει και η Αθήνα και η Λευκοσία αμέσως μετά το 1974, για να το έχουμε τουλάχιστον ως διπλωματικό χαρτί. Προσέξτε τι μου λέει η κυρία Άντρη Χρυσοστόμου ως σχόλιο. Ευχαριστούμε που δεν ξεχνάτε την Κύπρο. Αυτό το δεν ξέρω αν έχω πάει στα κατεχόμενα, πολύ μου άρεσε. Εγώ δεν έχω πάει ποτέ. Πονάει πολύ. Κατάγομαι από το πρώτο χωριό που είχε την τιμή, σε εισαγωγικά, να πέσει στα χέρια των Τούρκων κατά την ειρηνευτική επιχείρηση, πάλι σε εισαγωγικά, του 1974. Λίγες οι αναμνήσεις, αλλά πολύτιμες. Κανείς δεν μιλά για απελευθέρωση, μόνο για επανένωση. Σαν να φύγαμε μόνοι μας από τις περιουσίες μας και τα σπίτια μας. Κάνουμε πως ξεχνάμε τις δολοφονίες, τα βασανιστήρια, τους βιασμούς, τη βεβήλωση, την καταστροφή που έφερε η Τουρκία και η εδώ εγκάθετή της. Μας προδίδουν οι ηγέτες μας και η ευθύνη η δική μας τεράστια. Εκλογές χθες. Κανένας δεν μίλησε για απελευθέρωση. Νικητήριες κορώνες, αλλά κανένας δεν μίλησε για απελευθέρωση. Με τόσα που πληρώσαμε για την άμυνα, Ταμείο Αμυντικής Θωράκισης, ήταν υπεραρκετό για θωράκιση της Κύπρου. Τι έκαναν αυτά τα λεφτά? Δεν είναι φόβος, κύριε Κανιτερίδη, που διακατέχει τους ηγέτες του ελληνισμού. Ραγιαδισμός είναι. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Ακούστε μια γυναίκα που ξεριζώθηκε από το σπίτι και από το χωριό της. Και είναι, ξέρετε, άλλο να έχει ξεριζωθεί. Φύγαμε κι εμείς από τον Πόντο, αλλά απέχουμε και 2.000 χιλιόμετρα. Τρέχα γύρευε. Αυτή το βλέπει. Κάθεται και βλέπει το χωριό της απέναντι. Καθίστε λοιπόν εσείς να σκεφτείτε αυτούς τους ανθρώπους. Τι έχουν τραβήξει όλα αυτά τα χρόνια. Λοιπόν, πάμε. Είναι το θέμα είναι μαθήματα από την κρίση των ημείων από τον Αλέξη Παπαχελά. Γρήγορα, γιατί έχει περάσει ο χρόνος. 27 χρόνια έχουν περάσει από το επεισόδιο των ημείων. Παραμένει όμως βαθιά χαραγμένο στο συλλογικό υποσυνείδητο σαν μια ανοιχτή πληγή από τη μία και μια αστήρευτη πηγή θεωριών συνωμοσίας ή προφητιών για το τι θα είχε γίνει αν από την άλλη. Σημασία έχει αν και τι ακριβώς μάθαμε από εκείνο το μοιραίο βράδυ. Και αν έχουμε σωματώσει τα διδάγματα στην αντιμετώπιση των συνεχών κρίσεων με την Τουρκία. Τα ήμια μας έμαθαν πρώτα απ' όλα ότι δεν πρέπει να παίζουμε με τις ένοπλες δυνάμεις. Ότι δηλαδή μία ή δύο τραγικές τοποθετήσεις ανεπαρκών αξιωματικών σε κέρυες θέσεις μπορεί να κοστίζουν ακριβά. Από τότε είναι η αλήθεια, είναι σπάνιες και εντελώς εξόφθαλμες οι περιπτώσεις που κάποιος μπήκε σε τέτοια θέση για κομματικούς ή άλλους λόγους. Εδώ δεν τα ξέρεις καλά, κύριε Παχελά. Να ρωτήσεις τους αξιωματικούς τι γίνεται με τις προαγωγές. Άστα τώρα αυτά. Είδαμε πόσο κρίσιμο είναι όλοι οι βασικοί παίκτες που θα κληθούν να πάρουν αποφάσεις να μιλούν την ίδια γλώσσα και να μην υπάρχουν προσωπικές ή θεσμικές αντιπαλότητες που να θολώνουν την κρίση τους. Εδώ τώρα μάλλον αναφέρεται στον Αρσένη, γιατί θεωρείται ότι ο Αρσένης ήταν αυτός ο οποίος έπαιξε ρόλο στην κλιμάκωση της κρίσης. Ένα δεύτερο μάθημα ήταν το πώς να κλιμακώνουμε μια κρίση χωρίς σχέδιο, απλώς και μόνο επειδή αρχίζουν όλοι να δουλεύουν στον αυτόματο. Έστειλαν 2 καράβια οι Τούρκοι, στέλνουμε εμείς 3. Έφεραν μια σημαία Τούρκοι δημοσιογράφοι, θα στείλουμε άγημα να τη βγάλει και να βάλει μια δική μας. Έχει πια περάσει στην κουλτούρα των διπλωματών και των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων η αντίληψη ότι πρέπει να ζυγίζεται η κάθε κίνηση πριν αποφασιστεί. Μα δεν είναι ότι δεν είχε ζυγιστεί τότε. Το κάναν γιατί ήθελαν την κλιμάκωση. Δεν είναι επειδή δεν ήξεραν. Μην τρελαθούμε τώρα. Έχει για παράδειγμα τεράστια σημασία αν σε ένα περιστατικό εμπλέκεται το λιμενικό ή το πολεμικό ναυτικό. Βέβαια, το λιμενικό δεν είναι στρατός, άρα δεν στρατιωτικοποιείται η κρίση με το λιμενικό. Η κουλτούρα της αποφυγής μιας μη σχεδιασμένης κλιμάκωσης έχει φτάσει στο σημείο να τοποθετούνται νεότεροι αξιωματικοί με τον κωδικό σηματοπαγίδες, οι οποίοι λειτουργούν σαν φίλτρο για κάθε θερμόαιμο πολιτικό ή αξιωματικό που μπορεί να θελήσει μόνος του να κλιμακώσει την ελληνική αντίδραση σε μια τουρκική κίνηση. Αυτό εγώ δεν το κατάλαβα τι θέλει να πει. Άμα κάποιος κατάλαβε, ας μου κάνει ένα σχόλιο. Ένα τρίτο μάθημα είναι η ανάγκη να γνωρίζουν όλοι οι βασικοί παίκτες που θα κληθούν να πάρουν αποφάσεις τι ακριβώς έχουν να αντιμετωπίσουν. Τι σημαίνει
κανόνας εμπλοκής ή κανόνες εμπλοκής, ποιες είναι οι δυνατότητες της χώρας. Σε μια σοβαρή χώρα θα κάθονταν σε ένα τραπέζι και θα έκαναν μια σχετική προσομοίωση σε τακτική βάση. Σωστό. Τις κρίσεις πρέπει να τις κάνουμε και σενάρια. Άμα γίνει αυτό, τι θα κάνει. Εσύ αυτό, εσύ αυτό, εσύ αυτό. Ούτως ώστε αν συμβεί σε πραγματικό επίπεδο να έχεις κάνει την προάσκησή σου. Αν ναι, ναι, και μην ξεχνάμε πόσο κρίσιμο είναι να μιλούν την ίδια γλώσσα και να μην υπάρχουν προσωπικές ή θεσμικές αντιπαλότητες οι οποίες να θολώνουν την κρίση και να υπονομεύουν το κλίμα εμπιστοσύνης που απαιτεί η λήψη ιστορικών αποφάσεων. Έχουμε σίγουρα οριμάσει από τότε. Μπορεί οι θεσμοί μας να συνεχίζουν να είναι αδύναμοι και να μην έχουμε καταφέρει να συστήσουμε το Εθνικό Συμβούλιο Ασφάλειας που χρειάζεται μια χώρα σαν την Ελλάδα. Μάθαμε όμως πολλά και το κυριότερο, μάθαμε τη σημασία του να προλαβαίνεις μια κρίση πριν κλιμακωθεί, πριν φτάσει στο σημείο της μη επιστροφής. Λοιπόν, αυτό ήταν και το ένατο θέμα και να πάμε τώρα στο 10ο. Είναι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας και όχι Εθνικό Συμβούλιο Ασφάλειας. Συμβούλιο που να αφορά την εθνική ασφάλεια. Ελληνικά μιλάμε. Δεν μεταφράζουμε τους ξένους. Συμβούλιο που να αφορά την εθνική ασφάλεια, όχι Εθνικό Συμβούλιο Ασφάλειας, γιατί μπορεί να είναι Εθνικό Συμβούλιο Ασφάλειας σεισμού, σε εθνικό επίπεδο. Δεν είναι έτσι. Άρα Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, ΣΕΑ, με το ως αρκτικό λέξο. Πάμε τώρα, γιατί η Ελλάδα δεν έχει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Ακούστε, δεν έχει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας για να μην έχει εθνική στρατηγική. Γιατί αν έχει, είναι σκόπιμο το ότι δεν έχουμε κάνει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Διότι αν είχαμε Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας θα είχαμε εθνική στρατηγική και όταν έχεις εθνική στρατηγική, η εθνική στρατηγική που καθορίζεται θεσμικά και την αποδέχονται όλοι, αυτή η εθνική στρατηγική που εκπορεύεται από το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας δεν επιτρέπει υποχωρήσεις στους πολιτικούς και στις κυβερνήσεις. Γι' αυτό δεν κάνουν Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, γι' αυτό δεν κάνουν εθνική στρατηγική. Για να είναι ευέλικτη η πολιτική και όταν συμβεί κάτι, για να αποφύγουν τις ευθύνες, να κάνουν και την μικρή υποχώρηση. Υποχώρηση. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Και εμείς δεν κάνουμε διαφήμιση σε βιβλία, αλλά αυτό είναι εθνική παρακαταθήκη. 3 κρίσεις. 1976 το βυθίσατε το χώρα, θυμάστε. Κατέληξε στο πρωτόκολλο της Βέρνης που ακόμα δεν μας επιτρέπει 6 μίλια από τις ακτές της Κατερίνη της Πιερίας, δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνες. Πρωτόκολλο της Βέρνης. Πήγε ο Παπανδρέου να το ακυρώσει. Τον φέρανε, είχαμε την κρίση του Σισμίκ 1987, τον πήγαν στον Νταβός, το ξαναβάλαν στο τραπέζι το πρωτόκολλο της Βέρνης. Από τότε γκριζαρίστηκε το Αιγαίο, έτσι. Ήμια 1996. Το 1996 έγινε η κρίση στα Ήμια που αναφέρει και ο Παχελάς, μας πήγαν στη Μαδρίτη, αναγνωρίσαμε ο κύριος Σιμίτης. Επειδή τον πίεσε η κυρία Ολμπράιτ. Και να πίεσε την Τουρκία, όχι την Ελλάδα. Αναγνωρίσαμε νόμιμα ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Στην ουσία νομιμοποιήσαμε το κάζους μπέλι. Όλες αυτές οι κρίσεις, επειδή στα τουρκικά βοήθησα το Σταύρο στο διδακτορικό του, δεν ήξερε τουρκικά, αν πήγαινε σε ξένον, και μαζέψαμε το υλικό, υπάρχουν όλα αυτά εδώ. Ποια ήταν η συμπεριφορά των ελληνικών κυβερνήσεων, όλων των ελληνικών κυβερνήσεων, όλων των κομμάτων, όλων των αποχρώσεων, ποια ήταν η στάση των Ελλήνων διπλωματών και πώς σταδιακά γκριζάραμε το Αιγαίο, μην χρησιμοποιήσω και άλλη λέξη, έτσι, και θέσαμε σε κίνδυνο κυριαρχικά μας δικαιώματα για να έρθει τώρα η γαλάζια πατρίδα. Εδώ πατάει η γαλάζια πατρίδα. Λοιπόν, επειδή παρουσιάζουμε το βιβλίο την Τετάρτη, σήμερα απόψε είναι Δευτέρα, 6, αύριο Τρίτη 7, Τετάρτη 8 Φεβρουαρίου, ώρα 18:30, στον Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός στην πλατεία Καρίτση εδώ στο κέντρο. Όσοι δεν φοβούνται τις βροχές και τα χιόνια, παρακαλούμε να έρθετε εκεί. Ο κύριος Αϊφαντής ο πρέσβης, ο κύριος Καραγιάννης ο πρέσβης, η κυρία Αναστασιάζου η ακαδημαϊκός και ο Σταύρος ο συγγραφέας θα μιλήσουν για το βιβλίο, θα απαντήσουν και σε ερωτήσεις. Εγώ ως εκδότης θα κάνω ένα μικρό χαιρετισμό και σας περιμένουμε στην εκδήλωση. Όσοι πιστοί και άφοβοι προσέλθετε. Καληνύχτα, να είστε όλοι καλά. Τέλος, πραγματικά με όση ειλικρίνεια μπορώ
επικαλεστώ. Εύχομαι στους λαούς που κατοικούν στις περιοχές που χτύπησε ο σεισμός, καταρχάς συλληπιτήρια σε όσους χάθηκαν, αλλά στους λαούς να αντέξουν, και ό,τι μπορεί ο ελληνικός λαός πιστεύω ότι θα κάνει. Θα βοηθήσουμε να κλείσουν τις πληγές που άνοιξε αυτός ο καταστροφικός σεισμός. Καληνύχτα.